Καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω να ακούγομαι καλά. Εγώ σαν γιατρός, μιας και ο κύριος Πουλάς έχει πολύ οργανωτικό πνεύμα, που εγώ δεν διαθέτω, θα αναφερθώ κυρίως λίγο στο ιατρικό σκέλος της υπόθεσης και τις προεκτάσεις που αυτό μπορεί να έχει και βέβαια θα πούμε και δύο πραγματάκια στα οργανωτικά. Αλλά εκεί είναι ο τομέας του κυρίου Πουλά, που είναι ασυναγώνιστος. Λοιπόν, δύο-τρία πραγματάκια. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να έχουμε ξεκαθαρίσει στο μυαλό μας ότι ποτέ δεν είχαμε μια αληθινή πανδημία. Είχαμε μια πανδημία θετικών τεστ. Θετικών τεστ τα οποία φτιάχτηκαν και διεξάγονταν με τέτοιο τρόπο που να βγαίνουν θετικά. Δηλαδή μια στημένη πανδημία. Οι ιώσεις ασφαλώς υπήρξαν. Πάντοτε στο παρελθόν και κυρίως το χειμώνα έχουμε ένα σωρό ιώσεις. Είτε ο κόσμος τους λέει με τον γενικό όρο κρυολογήματα, είτε τα πει γρίπες, είτε τα πει βροχίτιδες, είτε τα πει πνευμονίες σε βαρύτερες περιπτώσεις, είτε τα πει κορονοϊούς, περίπου ένα και το αυτό είναι. Κάθε χειμώνα, από φθινόπωρο μέχρι άνοιξη, έχουμε ένα σωρό αναπνευστικές ιώσεις που ενδημούν στον πληθυσμό. Μία παραπάνω, ας πούμε, ότι προέκυψε πρόπερση. Πανδημία όμως σε καμία περίπτωση. Η πανδημία ήταν η πανδημία των τεστ. Ακόμα και σήμερα που έχουμε γεμίσει υποτίθεται κρούσματα, αν καθίσουμε και σκεφτούμε τι σημαίνει όταν βγάνεις τόσες χιλιάδες κρούσματα την ημέρα σε σχέση με τον μεγάλο βέβαια πια αριθμό τεστ που διεξάγονται, τι βλέπεις? Βλέπεις ότι έχουμε παράδειγμα ένα δείκτη θετικότητας 10%. Σημαίνει με απλά λόγια ότι κάθε 100 τεστ που διεξάγονται τα 10 βγαίνουν θετικά. Δηλαδή στα 1000 τα 100, στα 100.000 1000. Τι σημαίνει λοιπόν δείκτης θετικότητας 10% για παράδειγμα, πήρα ένα στρογγυλό νούμερο? Ότι αυτή τη στιγμή από 10 εκατομμύρια Έλληνες νοσεί 1 εκατομμύριο. Έχει κανείς την εντύπωση ότι 1 εκατομμύριο Έλληνες είναι σήμερα κρεβατωμένοι και νοσούνε από ένα και μόνο νόσημα, από μία και μόνο ίωση? Μία μόνο ίωση. Κάποιες μέρες λέει δείκτης θετικότητας 12%. Δηλαδή 1.200.000 Έλληνες νοσούν εκείνη την ημέρα. Μα αν πάρουμε κάθε μέρα αυτούς τους δείκτες όλη την εβδομάδα και πάρουμε και τους ίδιους δείκτες την προηγούμενη εβδομάδα, που προφανώς ήταν άλλοι άνθρωποι, δηλαδή τις τελευταίες 2 εβδομάδες νόσησαν 2 εκατομμύρια Έλληνες ή τις τελευταίες 3 εβδομάδες 3 εκατομμύρια Έλληνες, μην τρελαθούμε. Τα περισσότερα από αυτά τα τεστ είναι ψευδώς θετικά. Διεξάγονται με τέτοιο τρόπο που να βγάζουν πάρα πολύ μεγάλο αριθμό ψευδώς θετικών αποτελεσμάτων. Αντίθετα, το αρνητικό τους αποτέλεσμα τείνουμε να το πιστεύουμε λίγο παραπάνω, γιατί είναι δύσκολο να βγάλει αρνητικό. Όταν λοιπόν βγάλει αρνητικό, μάλλον είσαι αρνητικός. Όταν βγάλει θετικό, μην τρελαίνεσαι, κατά πάσα πιθανότητα δεν είσαι, και μια πολύ μικρή μειοψηφία από αυτούς που βγάζουν θετικό έχουν στα αλήθεια κάτι. Στους κύκλους που το διεξήγαγαν παλιότερα ή τώρα τελευταία το μειώσανε. Τον πρώτο χρόνο, το 2020, το διεξήγαγαν σε έναν αριθμό κύκλων τέτοιο, να το πω απλά, σε τόση ενίσχυση που το 97% των θετικών δεν ήταν θετικά, ήταν ψέματα. Το 3% και ούτε ήταν αληθώς θετικά. Τον τελευταίο καιρό που έχουν μειώσει τον αριθμό των κύκλων, έχουν κατεβάσει και κάτω από 30 κύκλους πια, και σε 25 έχω δει εργαστήρια που το κάνουνε. Μην νομίζετε ότι έχει μια φοβερή αξιοπιστία. Απλώς στους 40 και κύκλους που το κάνανε δεν είχε καμία αξιοπιστία. Εκεί που το κάνουν σήμερα στους 25 με 30 έχει μια κάποια αξιοπιστία, αλλά χαμηλή. Δηλαδή 60 με 70% των θετικών που δίνει είναι θετικά και το άλλο 30 με 40 δεν είναι, που είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό και πάλι όταν γίνεται σε 25 κύκλους. Όταν γίνεται παραπάνω σε 30 κύκλους έχουμε γύρω στο 90%-80% ψευδώς θετικά και πάλι. Υπάρχει λοιπόν ένα ιατρικό θέμα, σαφώς και υπάρχει, δεν το αρνείται κανένας, αλλά έχει εργαλειοποιηθεί, έχει υπερεξογκωθεί σε τέτοιο βαθμό που να προκαλεί τρόμο στον κόσμο. Να το πω απλοϊκά, είναι σαν να δούμε μια αγριόγατα που είναι πρόβλημα, έτσι, μπορεί να σε γρατσουνίσει. Αλλά να τη ζουμάρω από πολύ κοντά και να την υπερπροβάλλω σαν τίγρη. Την τίγρη δεν έχει καμιά ελπίδα.
Έτσι, επιβίωσης. Με την αγριόγατα που γρατζονισμένος θα ανταπεξέλθεις. Έτσι γίνεται και εδώ. Αποκαλούμε φωνικό ιό κάτι το οποίο του έχουμε χρεώσει όλους τους θανάτους όλων των παθήσεων πάνω του, αρκεί να είχες ένα θετικό τεστ, έστω και ψευδός θετικό. Βγαίνουν τώρα μερικοί σιγά σιγά και αναγνωρίζουν, γιατί ξέρετε, άμα αρχίσει το καράβι και βουλιάζει, αυτοί που πηδάνε πρώτοι έξω είναι τα ποντίκια. Βγαίνουν λοιπόν μερικοί και παραδέχονται ότι εντάξει, κάναμε υπερκαταγραφή. Τι θα πει υπερκαταγραφή? Χρεώναμε, λέει, στον COVID κάθε θάνατο από οποιοδήποτε νόσημα, αρκεί όταν μπήκε στην εισαγωγή στο νοσοκομείο, δηλαδή μπήκε με εγκεφαλικό, του κάναμε και ένα τεστ PCR, και αν το τεστ PCR ήταν θετικό, με αυτούς τους όρους που έχουμε πει θετικό, αν αυτός πέθανε από το εγκεφαλικό, δεν γράφονταν σαν θάνατος από το εγκεφαλικό, αλλά σαν θάνατος από το φωνικό ιό εντός εισαγωγικών. Έμπαινες με ένα έμφραγμα, σε βάζαν στη μονάδα εμφραγμάτων. Κατά την εισαγωγή στο νοσοκομείο παίρνονται ένα σωρό εξετάσεις αίματος. Εάν την άλλη μέρα ερχόταν και το τεστ PCR πως ήταν θετικό και εσύ είχες ήδη πεθάνει από το έμφραγμα, σε γράφανε θάνατο από COVID. Οι Άγγλοι το είχαν δηλώσει από τις αρχές επίσημα και είχαν πει ότι 28 μέρες μετά από ένα θετικό PCR, από ό,τι και αν πεθάνεις, γράφεσαι σαν θάνατος με COVID. Δηλαδή έκανες σήμερα θετικό PCR, δεν έχεις συμπτώματα. Τη 17η μέρα σε πάτησε αυτοκίνητο. Θάνατος με COVID. Δεν λένε από, φυλάγονται, αλλά λένε με. Είχες και COVID αφού είχες θετικό PCR, για 28 μέρες μετά θάνατος με COVID από ό,τι και αν πέθανες. Από τη σκάλα να πέσες, μαχαιριά στην πλάτη να φάγες, εγκεφαλικό, έμφραγμα, το κεφάλι να σου άνοιξε με το τηγάνι πεθερά σου. Εάν είχες θετικό PCR, ήσουνα θάνατος με COVID. Αυτό λοιπόν που το είπαν επίσημα και το δήλωσαν οι Άγγλοι από τις αρχές του 2020 και το θεσμοθέτησαν με υπουργική απόφαση, ακολουθούνταν και εδώ, αλλά πολύ χειρότερα, ενώ δεν το είχαν πει ποτέ ανοιχτά. Το είχε δηλώσει κάποτε ο Τσιόδρας, αλλά τώρα τελευταία βγαίνουν και το παραδέχονται όλοι, ότι κάναμε υπερκαταγραφή. Και το λένε με την έννοια του και πολύ καλά κάναμε. Καλού κακού λέει να είμαστε on the safe side, από την ασφαλή πλευρά. Ας βάλουμε λοιπόν ότι όλοι αυτοί που πέθαναν αφού είχαν ένα θετικό PCR και το 97% ήταν ψευδός θετικό, πέθαναν από COVID. Ο ΕΟΔΗ λέει πάντοτε θανάτους με COVID. Αν μπείτε στα καθημερινά δελτία του ΕΟΔΗ, όλα αναφέρονται σαν θάνατοι με COVID. Ποτέ δεν λέει από. Το από το αναθέτουμε στα κανάλια να βγουν το βράδυ να το κάνουν από. Το μεσημεριανό με του ΕΟΔΗ το βράδυ σε όλα τα συστημικά κανάλια γίνεται από. Έτσι λοιπόν έχουμε δημιουργήσει μια στημένη εικόνα πανδημίας με σκοπό την κατατρομοκράτηση του κόσμου. Αυτό έχει δύο σκοπούς και πρέπει να τους έχουμε ξεκάθαρα στο μυαλό μας. Ο ένας δε είναι η αύξηση υπερβολικά των θανάτων που αποδίδονται στον COVID με σκοπό να δεχτεί κανείς αδιαμαρτύρητα να κάνει τα λεγόμενα εμβόλια που δεν είναι εμβόλια και θα πούμε γιατί, και από την άλλη τις όποιες παρενέργειες των εμβολίων που αργά ή γρήγορα βγαίνουν στην επιφάνεια να έχουμε να τις συγκρίνουμε με αντίβαρο έναν τεράστιο υπερεξογκωμένο αριθμό θανάτων από τον COVID, έτσι ώστε να πούμε ότι στη χειρότερη, εντάξει, κάνουν και αυτά κάποιες παρενέργειες, αλλά συγκρίνεται με το βουνό θανάτων του COVID. Ένα βουνό που εμείς το φτιάξαμε, που ούτε λόφος δεν ήταν, έτσι. Ήταν ένα σαμαράκι σε άσφαλτο και το κάναμε βουνό, τους θανάτους από COVID. Τι έχουμε λοιπόν σήμερα να αντιμετωπίσουμε? Μια υπερκαταγραφή και από την άλλη υπερκαταγραφή των θανάτων που έχουν σχέση με COVID, οι οποίοι σαφώς και υπάρχουν, έτσι, δεν μπορεί να είναι μηδέν. Κάθε αναπνευστική ίωση, όταν πέφτει επάνω σε ανθρώπους ευπαθείς, με σοβαρά υποκείμενα νοσήματα, θα προκαλέσει και θανάτους. Όπως κάνει η γρίπη, όπως κάνει κάθε βροχίδα, όπως κάνει κάθε χειμώνα και τα ξέραμε αυτά και ποτέ δεν είχαμε τρελαθεί και ποτέ δεν είχαμε πιάσει ιστερίες να γυρνάμε στους δρόμους με γάντια και με μάσκες.
επειδή υπάρχουν γρίπες και υπάρχουν κρυολογήματα. Σαφώς και υπάρχουν. Το κακό είναι ότι δεν ξέρουμε πόσοι είναι στην πραγματικότητα. Μια αρχική σκέψη θα είναι ότι αυτά τα 4% που λέει ο ΕΟΔΗ ότι ήταν χωρίς υποκείμενα νοσήματα, μπορεί το 4% των συνολικά αναφερόμενων θανάτων με COVID να ήταν τελικώς από COVID. Αλλά ξέρει κανείς και αν αυτά τα 4%, 4,5% όντως πήγαν από COVID ή απλώς είχαν θετικό PCR, δεν είχαν υποκείμενα νοσήματα, έπαθαν κάτι, μπήκαν μέσα, είχαν θετικό PCR, πέθαναν από εκείνο το χ κάτι και αποδόθηκαν και αυτοί στον COVID. Σε τελική ανάλυση δεν ξέρουμε καθόλου πόσος είναι ο βεβαιωμένος αριθμός θανάτων από τον COVID στην Ελλάδα, που σαφώς υπάρχει, αλλά είναι απροσδιόριστος. Πρέπει να είναι ένας πολύ χαμηλός αριθμός, στην περιοχή του 4% των αναφερόμενων θανάτων, ίσως αυτοί δηλαδή που αναφέρονται χωρίς υποκείμενα νοσήματα, αν και πολλοί από αυτούς μπορεί να είχαν και να μην το ξέραν, συχνά συμβαίνει αυτό. Αλλά στην πραγματικότητα δεν θα μάθουμε ποτέ από τη στιγμή που απαγορεύτηκαν σκοπίμως και οι νεκροτομές σε κάποιον που πέθανε. Σήμερα έχουν γίνει όμως κάποιες δεκάδες νεκροτομές σε άτομα τα οποία η οικογένεια δεν δέχτηκε την αιτιολογία COVID στο πιστοποιητικό θανάτου και έχει κάνει μήνυση κατά γνώστων. Τις πιο πολλές έχει κάνει ο γνωστός δικηγόρος ο Νίκος Αντωνιάδης και με εισαγγελική παραγγελία έχουν διεξαχθεί 21-22 νεκροτομές. Πώς σας φαντάζεστε ότι η αιτιολογία COVID παρέμεινε και μετά την νεκροτομή? Ούτε μία. Και στις 22 που γνωρίζω νεκροτομές, επειδή έχω άμεση πληροφόρηση από πρώτο χέρι, και στις 22 περιπτώσεις άλλαξε η αιτία θανάτου. Ούτε ένας από τους 22 δεν είχε πεθάνει από COVID. Που ακόμη και τους μισούς να έβρισκες, θα υπήρχε σοβαρό πρόβλημα με τις καταγραφές του ΕΟΔΗ. Αν στους 22 έβρισκες ότι 10, 11, 12 είχαν πάει από COVID και άλλοι τόσοι από κάτι άλλο, θα ήταν φοβερή υποψία για τις καταγραφές. Όσο μάλλον που τώρα δεν βρέθηκε ούτε ένας να έχει πεθάνει στα αλήθεια από COVID, αλλά από 1002 άλλα προβλήματα, τα οποία αποδόθηκαν μετά στον COVID επειδή είχε και ένα θετικό PCR ή και να νόσησε. Το να νόσησες από κάτι δεν σημαίνει ότι πέθανες από αυτό. Όταν κάποιος νοσεί και έχει παράδειγμα ένα καρκίνο, τελικά στάδια, γεμάτος μεταστάσεις, δεν έχει πολύ μέλλον. Αν στην πορεία λίγες μέρες πριν πεθάνει κολλήσει και μια γρίπη, δεν σημαίνει ότι τον έφαγε γρίπη. Αυτός ο άνθρωπος παράλληλα μπορεί να έχει και διαβήτη. Μπορεί να έχει και τα νεφρά του. Μπορεί να έχει και καταράχτη στα μάτια. Πέθανε από τον καταράχτη. Δηλαδή κάθε τι με το οποίο το είχες μαζί σου όταν πέθανες δεν σημαίνει ότι αυτό σε έφαγε. Μπορεί να έχεις άλλα 2, 3, 4 πράγματα. Τα μέσον όρο και από στατιστικές από άλλες χώρες, γιατί από Ελλάδα είναι πολύ πενιχρές, από Ιταλία για παράδειγμα, έχουμε στατιστικές που λένε ότι οι θάνατοι που αποδόθηκαν στον COVID σχεδόν όλοι είχαν κατά μέσον όρο 3 υποκείμενα νοσήματα. Και όταν λέμε 3 υποκείμενα νοσήματα εννοούμε 3 σοβαρά νοσήματα. Δεν θα τα αναφέραμε αν πρόκειται για πιτηρίδα στο μαλλί, έτσι, ούτε για δερματίτιδα. Μιλάμε για σοβαρά νοσήματα. Μιλάμε για καρδιοπάθειες, για νεφρικές παθήσεις, νευρολογικές παθήσεις, αυτοάνωσες σοβαρές παθήσεις, έτσι, υπατοπάθειες κλπ. Όταν λοιπόν κατά μέσον όρο αυτοί οι άνθρωποι είχαν 3 σοβαρά νοσήματα, γιατί μόνο είναι σοβαρά αναφέρονται, και κόλλησαν και COVID, μπορεί ο COVID να τους έστειλε μια ώρα νωρίτερα. Όμως, έχουμε και ένα άλλο στοιχείο τώρα που είπα μια ώρα νωρίτερα. Ο τρόπος με τον οποίο μας δίνει ο ΕΟΔΗ τα στοιχεία του εδώ και 2 χρόνια, στην αρχή ήταν λίγο πονηρός και αργότερα έγινε πολύ ύποπτος. Το πονηρός το είπαμε. Δεν ανέφερε ποτέ θανάτους από COVID, αλλά πάντοτε θανάτους με COVID. Το δεύτερο στοιχείο, όποιος κοιτάξει προσεκτικά τα δελτία που δημοσιοποιεί κάθε μεσημέρι ο ΕΟΔΗ, είναι το εξής, ότι στις αρχές ανέφερε και μέσον όρο ηλικίας των θανόντων. Ο μέσος όρος ηλικίας των θανόντων, για περίπου 1,5 χρόνο που το έβγαζε μέχρι το φθινόπωρο, ήταν 79 έτη. Μα τόσο ζουν οι Έλληνες κατά μέσον όρο. 78 οι άντρες, 80 οι γυναίκες. Γύρω στα 79 ήταν ο μέσος όρος ηλικίας των Ελλήνων τα τελευταία χρόνια, και ο οποίος πρέπει να πέσει κι άλλο μετά την έναρξη της μεγάλης οικονομικής κρίσης του 2010, 9, 10, 11 που ξεκίνησε.
Τότε έκανε και ένα άλμα η ολική θνησιμότητα στην Ελλάδα. Την προηγούμενη δεκαετία, που ξεκίνησε από το 2000 μέχρι το 2010, είχαμε πολύ μικρότερο αριθμό θανάτων. Από το 9, 10, 11 και μετά έγινε ένα άλμα. Και από εκεί που είχαμε γύρω στους 90 με 100.000 θανάτους το χρόνο, φτάσαμε τις 120 με 130 το χρόνο. Αυτή η υπερβάλλουσα θνησιμότητα οφείλεται βέβαια στην μεγάλη οικονομική κρίση, γιατί η φτωχοποίηση ενός πληθυσμού αυξάνει και την ολική νοσηρότητα και την ολική θνησιμότητα από κάθε αίτιο. Για παράδειγμα, συγκρίνεται με τη Σουηδία, η οποία έχει τον ίδιο πληθυσμό με την Ελλάδα, 10 εκατομμύρια και κάτι όπως και εμείς, και οι Σουηδοί παίζουν σε 90.000 θανάτους ετησίως όλα τα προηγούμενα χρόνια, οι Έλληνες τα προηγούμενα χρόνια παίζουν σε 120, 125, 130, για ίδιο αριθμό, για ίδιο πληθυσμό. Η φτωχοποίηση λοιπόν κάνει μια μεγάλη επιδείνωση και αυτή μας ανέβασε ένα σκαλί παραπάνω εδώ και 10 χρόνια. Παρ' όλα αυτά, ο ΕΟΔΗ συνεχίζει να δίνει θανάτους με COVID και από την άλλη, εδώ και μερικούς μήνες, άλλαξε το σύστημα που μας έδινε μέσα στο ίδιο δελτίο και τον μέσον όρο ηλικίας των θανόντων, γιατί κάποιοι συνάδελφοι γιατροί που δεν είναι τόσο κουτοποιημένοι όπως η πλειοψηφία των γιατρών ανίχνευσαν ότι αυτός είναι και ο μέσος όρος ζωής του ελληνικού πληθυσμού. Άρα κολοκύθια βράχυνση κάνετε εδώ. Όταν λοιπόν μου λες μια αιτία θανάτου, βάλε μου ότι σκότωσε 100.000 ανθρώπους και ο μέσος όρος ηλικίας είναι 79 έτη, μα τόσο ζει και ο πληθυσμός. Άρα τι έκανες? Λογιστική μεταφορά άλλων αιτιών θανάτου εδώ και μου ανέβασες αυτή την αιτία θανάτου στα ύψη και αντίστοιχα μειώθηκαν τόσο οι άλλες. Για να δείξεις ότι μια αιτία θανάτου κάνει αυτόνομους θανάτους, θα πρέπει να έχουν ένα μέσον όρο ηλικίας πιο κάτω από το μέσον όρο ηλικίας του πληθυσμού. Να μου πεις ότι έχουν 75, ότι έχουν 70. Βράχινε το μέσον όρο ζωής κάποιων ανθρώπων. Τότε ναι, είναι μια αυτόνομη αιτία θανάτου. Σκότωσε κόσμο που δεν θα είχε πεθάνει αλλιώς. Όταν όμως μου λες ότι ο μέσος όρος ηλικίας είναι όσος και στο γενικό πληθυσμό, κοροϊδευόμαστε. Είναι λογιστική μεταφορά άλλων αιτιών θανάτου σε τούτη. Τι έκανε λοιπόν εδώ και μερικούς μήνες? Σκέφτηκε μια άλλη πονηριά. Αντί να λέει μέσον όρο, λέει διάμεσος όρος. Όποιος έχει την παραμικρή σχέση με τις στατιστικές στο και πλατωνική, ξέρει ότι άλλο πράγμα είναι ο μέσος όρος και άλλο είναι ο διάμεσος όρος. Ο διάμεσος είναι η μέση τιμή μεταξύ της μέγιστης και της χαμηλότερης ηλικίας. Και το βγάζει τώρα 62 έτη. 60, 62. Δηλαδή, ποιος είναι ο μέσος όρος, παιδιά? Όταν έχω ας πούμε μια τάξη που τα παιδιά μέσα είναι 10 ετών και μερικά είναι 8 και μερικά είναι 7, ο μέσος όρος βγαίνει σχεδόν 10. Εκεί που είναι περισσότεροι, κοντά. Γιατί τα αθροίζεις όλες τις ηλικίες και διαιρείς με τον αριθμό. Ποιος είναι ο διάμεσος όμως? Θα πάρεις τη μέγιστη 10, θα πάρεις τη μικρότερη που μπορεί ένα παιδάκι να ήταν εκεί 6 και θα πεις 8. Κοροϊδεύεις λοιπόν. Παίρνεις έναν μέγιστη ηλικία θανόντων με 90 κάτι, παίρνεις και την ελάχιστη 50, ξέρω εγώ, και μου λες 60 τόσο. Κοροϊδευόμαστε έτσι. Είναι μια νέα απάτη που επινόησε εδώ και μερικούς μήνες ο ΕΟΔΗ για να συσκοτήσει τα πράγματα. Γιατί όσο έβαζε το μέσον όρο ηλικίας, αφελώς το έβαζε, και κάποιοι το μάτι τους ξύπνησε και κατάλαβαν ότι αυτό αποδεικνύει ότι δεν προκαλεί δικούς του θανάτους αφού είναι στο μέσον όρο του πληθυσμού, άλλαξε με μια παρόμοια λεξούλα που ο κόσμος δεν καταλαβαίνει τη διαφορά και αντί να του λέει μέσον όρο, του λέει διάμεσο όρο. Αυτό είναι μια μεγάλη απάτη επίσης. Δεν έχουμε λοιπόν αξιόπιστες στατιστικές από Ελλάδα και είναι όλες νοθευμένες. Απ' τη μια υπερκαταγραφή του COVID και απ' την άλλη υποκαταγραφή των συμπτωμάτων. Τυχαίνει να είμαι εκείνος ο οποίος είχε αναδείξει το πρόβλημα της υποκαταγραφής από το καλοκαίρι του 2021, όταν διαπίστωσα ότι στην υπηρεσία Ultra Vigilance του Ευρωπαϊκού EMA η Ελλάδα ήταν
στις χαμηλότερες θέσεις αναφοράς συμπτωμάτων και προβλημάτων μετά τον εμβολιασμό. Σύγκρινα τότε την Ελλάδα με την Ολλανδία, επειδή είχαν κάνει παρόμοιο αριθμό δόσεων στον πληθυσμό και επειδή είχαν και οι 2 και τα 4 εμβόλια. Είχαν τότε 28,5% η κάθε χώρα περίπου εμβολιασμένους, 28, κάτι μία, 28, κάτι άλλη πλήρως εμβολιασμένους. Και είχαν κάνει και οι 2 γύρω στις 715 η μία και 750 δόσεις ανά 1.000 κατοίκους. Το αποτέλεσμα. Συνολικά, να μην σας τα λέω, τα είχα βγάλει τότε ένα εμβόλιο, αλλά και στα 4 να πούμε συγκεντρωτικά, είχαν βγάλει οι Ολλανδοί, είχαν αναφέρει στη Ultravigilance 80.000 παρενέργειες. Η Ελλάδα, έχοντας το 60% του πληθυσμού της Ολλανδίας, έχοντας κάνει το 60% των δόσεων, για ίσες δόσεις δεν θα μπορούσε να έχει αναφέρει 80.000, αλλά το 60% των 80.000. 48.000 περίπου περίμενες να είχε αναφέρει η Ελλάδα παρενέργειες για να είναι ίσες σε αριθμό με την Ολλανδία για ίδιο αριθμό δόσεων. Αντί για 48.000 η Ελλάδα είχε αναφέρει 3.400 κάτι, που είναι 14 φορές πιο κάτω. 14 φορές πιο κάτω σημαίνει ότι οι Έλληνες είναι ανοξίδωτοι από μέσα και απ' έξω, δεν τους πιάνει τίποτα. Έτσι, είναι από τον ίδιο πλανήτη που είναι και ο Σούπερμαν. Ή αλλιώς οι Έλληνες γιατροί είναι τσακωμένοι με την κίτρινη κάρτα. Δεν θέλουν να συμπληρώνουν κίτρινες κάρτες. Και ο λόγος μπορεί να είναι πολλαπλός. Μπορεί να είναι ατομικός ο χαδερφισμός του καθενός που βαριέται, σου λέει γιατί να τη γράψω τώρα, ή τη φτιάξω δεν τη φτιάξω, ή διαμοιβή θα πάρω. Τσάμπα δουλειά, αγκαρία, άστινε. Ο άλλος είναι φανατήλα, δεν θέλει να παραδεχτεί ότι κάτι μπορεί να έφτιαξε το εμβόλιο, είτε αυτός είναι ταγμένος αναφανδόν, ψυχείτε και σώματι κάπου, είτε πολιτικά είτε χρηματικά. Και τρίτον, μπορεί να έχει οδηγίες από τους άνωθεν ότι μπορεί σε απόφευγε το κουκουλονέτο και να αναφέρονται μόνο ελάχιστες περιπτώσεις και όταν η οικογένεια είναι πολύ, δεν μασάει εύκολα, ότι είναι τσαούσιδες που λέμε και δεν σηκώνουν κουβέντα και είναι επίμονοι κτλ. Άντε, μία στο τόσο αναφέρε το. Έτσι λοιπόν αναφέραμε 14 φορές λιγότερες παρενέργειες από τους Ολλανδούς. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι οι Ολλανδοί αναφέρουν όλες τις παρενέργειες. Καμία χώρα δεν αναφέρει όλες τις παρενέργειες. Όλοι τις υποκαταγράφουν. Αλλά η Ελλάδα ήταν 14 φορές κάτω από μια άλλη χώρα για ίδιο αριθμό δόσεων, που και αυτή προφανώς υποκαταγράφει, δεν τις γράφει όλες. Είχε γίνει τότε ένας σχετικός σάλος, το είχαν πάρει πολλοί συνάδελφοι, το δημοσιοποιήσανε, το είχαν αναλύσει σε κανάλια, σε ραδιοφωνικούς σταθμούς κλπ. Και φαντάζεται κανείς ότι κάτι θα γίνει. Κάτι μπορεί να αλλάξει, έστω και για τα μάτια. Κάτι λίγο. 6 μήνες μετά, το Δεκέμβριο, πριν από ένα μήνα, πήγα να επικαιροποιήσω αυτή την δημοσίευση με νεότερα στοιχεία, 6 μήνες μετά, να δούμε τι άλλαξε. Είχαν φτάσει λοιπόν οι Ολλανδοί στις 180 από 80 που ήταν τότε, 180.000 παρενέργειες. Στο 60% που ήταν οι Έλληνες έπρεπε να έχουν γύρω στις 100-102.000 αναφέρει. Είχαν αναφέρει 700. Πάλι 14 φορές κάτω. Άρα 6 μήνες μετά και παρόλο το σάλο που έγινε, κανενός το αυτή δεν ίδρωσε. Συνεχίζουμε να υποκαταγράφουμε πάρα πολύ τις παρενέργειες των φαρμάκων. Και από την άλλη, όπως αποκαλύψαν τις τελευταίες μέρες και ο Μαγιορκίνης και ο Τσιόδρας, υπερκαταγράφουν τους θανάτους με COVID. Έτσι ώστε να υπάρχει μια τεράστια δυσαρμονία και όταν κάποιος λέει «Μα εδώ κάνει εκείνο, κάνει τ' άλλο, κάνει τ' άλλο», «Ναι, δεν είδες όμως τι βουνό θανάτους έχουμε από την άλλη». Σκόνουμε λοιπόν τεχνητά τους θανάτους με COVID, υποκαταγράφουμε τους άλλους για να κρατήσουμε και να λέμε ότι υπάρχει μια σημαντική διαφορά. Και εδώ πάμε σε ένα δεύτερο θέμα, το οποίο αποδεικνύει τη μεγάλη απάτη. Είναι αυτός πάλι που είχε αναδείξει από το καλοκαίρι ότι στην Ελλάδα από το Μάρτιο του 2021 και μετά ξεκινάει ένα πρωτοφανές θανατικό που όμοιό του δεν έχει ξαναγνωρίσει η χώρα όλα τα προηγούμενα χρόνια.
μία τεράστια αύξηση της ολικής θνησιμότητας των Ελλήνων από όλα τα αίτια. Και γιατί από όλα τα αίτια? Γιατί ο μόνος τρόπος, το μόνο αντίδοτο να αντιμετωπίσεις μια υποκαταγραφή συμπτωμάτων και μια υπερκαταγραφή θανάτων με COVID και να αποδείξεις ότι εδώ είναι λογιστικές οι μεταφορές στα αίτια θανάτου και όχι αληθινές, είναι να πάρεις την ολική θνησιμότητα ενός πληθυσμού από κάθε αίτιο. Όταν εφαρμόσω μία μαζική ιατρική πράξη σε όλο τον πληθυσμό, έναν εμβολιασμό οριζόντιο, δικαίων και αδίκων, σε εκατομμύρια κόσμο σε μία χώρα, δεν περιμένω κανείς να παραδεχτεί αν κάνει ή δεν κάνει προβλήματα. Καθένας ο οποίος πεθαίνει μετά τον εμβολιασμό λίγες μέρες και να τον βάλεις κάτω να του κάνεις νεκροψία, δεν θα δεις κάπου μέσα στα όργανά του να αναφέρεται το εμβόλιο. Αν ανοίξουμε ένα πτώμα θα δούμε πάνω σε κάποιο όργανο γραμμένο με μαρκαδόρο τη λέξη εμβόλιο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι θα βρούμε? Την αιτία θανάτου. Εγκεφαλικό. Ωραία, θα πει ο άλλος από το εγκεφαλικό πέθανε. Τι σχέση έχει το εμβόλιο? Στον άλλο θα δεις έμφραγμα. Στον άλλο θα δεις θρόμβωση. Ωραία, τι σχέση έχει το εμβόλιο, θα σου λέει. Όλα αυτά είναι αιτίες υπαρκτές. Όλα αυτά είναι αιτίες υπαρκτές. Εάν όμως μέσα στην ίδια χρονιά όλες οι αιτίες ταυτόχρονα φούντωσαν, πρέπει να βρεις επιστημονικά ένα κοινό παρονομαστή που θα μπορούσε να επηρεάσει όλες αυτές τις αιτίες ταυτόχρονα. Γιατί αν δεις 20% παραπάνω εγκεφαλικά φέτος από τις προηγούμενες χρονιές, 25% παραπάνω εφράγματα, 30% παραπάνω θρομβώσεις, 20% παραπάνω αυτοάνωση, πρέπει να βρεις ένα κοινό παρονομαστή. Τι θα πεις? Αυξήθηκε η δραστηριότητα των ηλιακών κοιλίδων? Κάτι πρέπει να βρεις. Έναν κοινό παρονομαστή που με τον οποίο να μπορείς να δικαιολογήσεις γιατί εφέτος φούντωσαν ταυτόχρονα όλες οι αιτίες θανάτου σε ένα πληθυσμό. Κάτι που να πυροδότησε όλες μαζί και ταυτόχρονα. Τι μπορεί να είναι? Για να δούμε λοιπόν τι μπορεί να είναι. Ξεκινάμε λοιπόν από το τέλος Φεβρουαρίου, επειδή στην ιατρική στατιστική μιλάμε με εβδομάδες και όχι με μήνες. Μιλάμε λοιπόν από την 8η εβδομάδα του 21 και μετά. Βλέπουμε λοιπόν το Μάρτιο μια μεγάλη θνησιμότητα του ελληνικού πληθυσμού από κάθε αίτιο που υπάρχει σε σχέση και με το 20 αλλά και με την προηγούμενη πενταετία 15-19, το μέσον όρο δηλαδή της πενταετίας. Τον Απρίλιο τα ίδια. Ξέρετε, καμιά φορά μπορεί να δούμε, ας πούμε, ένα μήνα να ανέβει η θνησιμότητα και τον άλλο μήνα να πέσει και το διάγραμμα να κάνει ένα ζιγ-ζακ και τελικά αυτές οι άνοδοι και οι πτώσεις να αλληλοεξωτερώνονται. Όμως βλέπεις τρίτο μήνα, το Μάιο, αυξημένη θνησιμότητα και πριν το κοινοποιήσω λέω ας περιμένω και τον Ιούνιο, μπας και βλέπω ότι ο Ιούνιος ξέφυγε τελείως. Τέταρτος συνεχόμενος μήνας με αυξημένη θνησιμότητα από κάθε αίτιο στην Ελλάδα. Ήταν ώρα να ανακοίνωση και για σχολιασμό. Ανακοινώθηκαν. Η Ελστάτ βγάζει λίγο αργοπορημένα τα σύνολα των συνολικών θανάτων και βλέπουμε ότι τον Ιούνιο ήταν επίσης αυξημένα, τον Ιούλιο επίσης αυξημένα, τον Αύγουστο επίσης αυξημένα και βλέπεις ας πούμε 6-7 συνεχόμενους μήνες αυξημένο ποσοστό θνησιμότητας. Και ο Σεπτέμβρης αυξημένος, ξαναεπικαιροποίησα την ανάρτηση, και ο Οκτώβρης τα ίδια. Τον Οκτώβριο τον έβγαλα το προμηνός περίπου και έχουμε λοιπόν από Μάρτιο μέχρι Οκτώβριο 8 συνεχόμενους μήνες που η θνησιμότητα στην Ελλάδα πηγαίνει έτσι. Από όλα τα αίτια. Προσοχή, αυτό δεν μπορεί να δικαιολογηθεί από τους θανάτους που απολούνται στον COVID. Ακόμη κι αν όλοι αυτοί οι θάνατοι που είναι απλώς με COVID και ένα ελάχιστο ποσοστό από αυτούς είναι αληθινά από COVID, αλλά ακόμη κι αν όλους τους αποδίδαμε αυτούς με COVID ότι τάχα, υποθετικά, ότι είναι από COVID, πάλι δεν αρκεί. Είναι πολύ αυξημένη η ολική θνησιμότητα του ελληνικού πληθυσμού. Έχει ξεκινήσει ένα θανατικό από τέλη Φεβρουαρίου του 2021
Και δεν υπάρχει μήνας που να μην ανεβάζει. Πριν 5 μέρες βγήκε και ο Νοέμβριος. Έχω ετοιμάσει και την ανάρτηση, θα την ανεβάσω το βράδυ. Είναι για ένα το συνεχόμενο μήνα που αυξάνει η θνησιμότητα στην Ελλάδα, και ο Δεκέμβριος που δεν έχει βγει από την Ελστάτ, αλλά τον έχουν δώσει σε ξένα site, στο Euromomo μπορεί να το βρει κανείς, θα βρήκα και από εκείνη και ο Δεκέμβριος ανέβασμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι όταν κάνεις ένα μαζικό οριζόντιο εμβολιασμό επί όλου του πληθυσμού, ο μόνος αξιόπιστος δείκτης, σκληρός δείκτης όπως λέγεται στατιστικά, που δεν νοθεύεται εύκολα, είναι να πάρεις την ολική θνησιμότητα πριν τον εμβολιασμό και την ολική θνησιμότητα μετά τους μαζικούς εμβολιασμούς και να κάνεις μία σύγκριση σε τακτά χρονικά διαστήματα και για πολλά χρόνια. Όχι για ένα δίμηνο, τρίμηνο, θα κάνεις και στο δίμηνο, θα κάνεις στο τρίμηνο, θα κάνεις και στο εξάμηνο, θα κάνεις και στο χρόνο και θα το κάνεις για πολλά χρόνια. Για να δεις τι έκανε στο γενικό πληθυσμό. Γιατί δεν μας ενδιαφέρει μόνο μια πράξη να βοηθάει στην αιτία για την οποία την κάναμε, που και αυτό παίζεται, αλλά και να μην βλάπτει όλα τα άλλα. Εγώ μπορώ να σου δώσω ένα εξαιρετικό φάρμακο παυσίπονο, να σου φτιάξω το πιο ισχυρό που υπάρχει για να μην πονάνε όσοι έχουν αθλητικά, να είναι πιο αποτελεσματικό από τα άλλα παυσίπονα, αλλά άμα είναι ισχυρό και ενοχλεί στομάχια και κάνει γαστροραγίες, κάποιος θα χάσει από γαστροραγία. Με ενδιαφέρει λοιπόν να δώσω ένα ισχυρό φάρμακο που να κάνει αποτέλεσμα τα αθλητικά και να πεθαίνουν οι ασθενείς από γαστροραγίες. Όχι. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το ωφελέιν μη βλάπτει του Ιπποκράτη. Δηλαδή, να κάνω καλό, αλλά να μην βλάπτω. Άρα λοιπόν, το μόνο που μας ενδιαφέρει εδώ στην υπόθεση είναι ο ολικός δείκτης θνησιμότητας πριν την εφαρμογή των μαζικών εμβολιασμών, την προηγούμενη χρονιά, το μέσον όρο της προηγούμενης τριετίας, το μέσον όρο της προηγούμενης πενταετίας, αν θέλετε, και τι έγινε μετά τους εμβολιασμούς. Να μην κουράζω, τα αποτελέσματα ποια είναι. Από την ανάλυση του Μαρτίου μέχρι και τον Νοέμβριο βγαίνει ότι η ολική θνησιμότητα στην Ελλάδα για το αντίστοιχο 9μηνο της προηγούμενης πενταετίας είναι αυξημένη σε ποσοστό πάνω από 21%, το οποίο είναι τρομακτικό. Τρέχει με ένα ποσοστό ετήσιων θανάτων γύρω στις 24 με 25.000 θανάτους παραπάνω ετησίως. Και αυτό δεν μπορεί να αποδοθεί στον COVID. Ακόμη και αν όλους αυτούς που ήταν με COVID τους θεωρούσαμε ότι είναι δίθεν από COVID, πάλι ούτε το μισό αυτής της αύξησης της ολικής θνησιμότητας δεν μπορούν να δικαιολογήσουν. Έχει ξεκινήσει λοιπόν ένα πολύ μεγάλο θανατικό στον ελληνικό πληθυσμό και ο μόνος υπεύθυνος εδώ ή ο κύριος υπεύθυνος είναι οι μαζικοί οριζόντιοι εμβολιασμοί. Δείχνει λοιπόν ότι αυτά, πέρα από την άμεση θνησιμότητα που κάνουν, μπορεί να ακούσατε ότι άλλος έκανε το μεσημέρι και το βράδυ έπαθε να κοπεί στον ύπνο του ή μέσα στις 48 ώρες που συμβαίνουν τα πιο πολλά, αλλά πυροδοτεί παθολογικούς μηχανισμούς μέσα στον ελληνικό πληθυσμό από όλα τα άλλα αίτια και τα οποία ανατρέπει την ισορροπία και προκαλεί ραγδαία επιδείνωση και θάνατο. Και οι θάνατοι καταγράφονται σε εκείνα τα αίτια, αλλά μόνο στατιστικά μπορεί να φανεί τι είναι αυτό που πυροδότησε όλα τα αίτια ταυτόχρονα. Έχεις το αυτοάνωσό σου χρόνια, παίρνεις μια αγωγή και είσαι σταθεροποιημένος. Ξαφνικά δείχνεις μια ραγδαία επιδείνωση και σε λίγο καιρό μας αφήνεις χρόνο. Έχεις ένα άλλο πρόβλημα, μια λευχαιμία, κάνεις τις χημειοθεραπείες σου και είσαι σταθεροποιημένος. Ξαφνικά μια ραγδαία επιδείνωση, κεραμνοβόλος, λευχαιμία και σε λίγο καιρό μας αφήνεις. Με αυτούς λοιπόν τους παθολογικούς μηχανισμούς μπορεί ένα σκεύασμα με ύποπτη σύνθεση να πυροδοτήσει το νοσοποιητικό σύστημα ή και να καταστρέψει το νοσοποιητικό σύστημα, όπως έχουμε μέχρι σήμερα δει με κάποιες μελέτες. Και τώρα ερχόμαστε σε ένα άλλο θέμα. Είναι διαπιστωμένο ότι τα άτομα που εμβολιάστηκαν, και ιδιαίτερα άμα έχουν κάνει και όχι μόνο μία, αλλά και 2 και 3 δόσεις, το νοσοποιητικό του σύστημα δεν είναι σε καλή κατάσταση. Είναι ευάλωτοι
σε άλλες λοιμώξεις, ιώσεις, πέρα από την όποια προστασία υποτίθεται κάνει απέναντι στον COVID, είναι ευάλωτα σε άλλες λοιμώξεις. Το νοσοποιητικό του σύστημα δεν είναι σε καλή κατάσταση. Τι εννοώ με αυτό? Το νοσοποιητικό μας σύστημα έχει δύο κατηγορίες αντισωμάτων. Το ένα είναι τα γενικά αντισώματα, αυτά τα οποία τα έχουμε σαν είδος εκγενετής και αυτά τα οποία μας προστατεύουν από κάθε εισβολή, από κάθε βλαπτικό παράγοντα, ιό, μικρόβιο, μύκητα, τοξίνες, βλαβερές ουσίες κλπ. Και απ' την άλλη υπάρχει η δεύτερη κατηγορία αντισωμάτων, τα υπερεξειδικευμένα, αυτά που στοχεύουν σε ένα μόνο παράγοντα, δηλαδή κάνεις εμβόλιο ηλαράς και έχεις αντισώματα για την ηλαρά. Αυτά τα αντισώματα χτυπούν μόνο την ηλαρά και τίποτα άλλο. Κάνεις εμβόλιο για τέτανο, τα αντισώματα που παράγεις είναι μόνο για το μικρόβιο του τετάνου, τίποτα άλλο. Αυτά είναι λοιπόν τα εξειδικευμένα. Όμως η κύρια γραμμή άμυνας μας είναι τα γενικά αντισώματα. Αυτά τα οποία έχουμε σαν είδος, είμαστε εξοπλισμένοι ως ανθρώπινο είδος για να αντιμετωπίσει όλες τις εισβολές, χωρίς να είναι ιδιαίτερα εξειδικευμένο για κάτι, αλλά αντιμετωπίζει τα πάντα. Είναι μια γραμμή άμυνας, μια γραμμή ζώνης όπως παίζουμε στο μπάσκετ. Ενώ τα άλλα είναι man to man, είναι το καθένα πιάνει συγκεκριμένο εισβολέα, αλλά δεν κάνει τίποτα στους υπόλοιπους. Είναι πιο αποτελεσματικό στο συγκεκριμένο εισβολέα, το ειδικευμένο αντίσωμα, αλλά στα υπόλοιπα είναι άχρηστο. Όταν λοιπόν σου κάνω μια ουσία που σου βγάζω ειδικευμένα αντισώματα για ένα μόνο παράγοντα, στους υπόλοιπους είναι άχρηστο, και παράλληλα αυτή η ουσία σου βλάπτει τη γενική σειρά αντισωμάτων, τη γενική άμυνα του οργανισμού σε όλα τα άλλα, σε κάνει να είσαι ευάλωτος σε ένα σωρό άλλα πράγματα πέρα από την όποια ανοσία κάνει ή δεν κάνει στον παράγοντα για τον οποίο το έκανες. Φαίνεται ότι εδώ οι εμβολιασμένοι έχουν πρόβλημα με την γενική σειρά αντισωμάτων. Με κάποιο μηχανισμό βλάπτονται αυτά, καταστρέφονται. Και έτσι είναι ευάλωτοι σε πάρα πολλά νοσήματα άσχετα με τον COVID. Ιώσεις αναπνευστικές και μη αναπνευστικές. Ένας λοιπόν παράγοντας αυξημένης θνησιμότητας είναι εδώ. Για την πορεία από Ελλάδα να μην έχουμε στατιστικές αναλυτικές για το τι ήταν όλοι αυτοί που πέθαναν οι παραπάνω εφέτος, αν ήταν εμβολιασμένοι, ανεμβολίαστοι, αλλά από Αγγλία έχουμε. Και στην Αγγλία φαίνεται ότι η υπερβάλλουσα θνησιμότητα του 2021 για τους Άγγλους, γιατί δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, ούτε έψωσαν και οι Άγγλοι, και οι Αμερικάνοι και οι Γερμανοί, οι Βέλγοι, όλοι. Η υπερβάλλουσα λοιπόν θνησιμότητα στην Αγγλία του 2021 προέρχεται κυρίως από τους εμβολιασμένους. Η θνησιμότητα εμβολιασμένων προς ανεμβολίαστων είναι περίπου 7/1. Και αν βγάλεις στην άκρη τον COVID και δεις την ολική θνησιμότητα στον αγγλικό πληθυσμό εξαιρουμένο του COVID, όλα τα άλλα αίτια, εκεί είναι 10/1. Οι εμβολιασμένοι πεθαίνουν σε δεκαπλάσιο ποσοστό από τους ανεμβολίαστους στην Αγγλία από όλα τα άλλα αίτια που υπάρχουν εκτός από τον COVID. Φάνηκε λοιπόν ότι παίζει μεγάλο ρόλο εδώ ο εμβολιασμός. Ίσως αυτό να είναι λίγο εξογκωμένο το ποσοστό, γιατί παίζει ρόλο και η ηλικία. Και μιας και σε πιο μεγάλες ηλικίες είναι πιο διαδεδομένος ο εμβολιασμός από τις μικρότερες, ένα μέρος αυτού να μετράει και η ηλικία. Αλλά μιας και λέμε ηλικία, έχουμε και ένα άλλο στατιστικό δεδομένο από τη Σκωτία. Από τη Σκωτία μας έβγαλαν και αναηλικιακή ομάδα την αύξηση της θνησιμότητας μας το 2021. Από εκεί τι βλέπουμε? Έχουν βγάλει 4 ηλικιακές ομάδες. Στους άνω των 85 ετών, η άλλη ομάδα είναι μια δεκαετία από κάτω, 75-85, η άλλη είναι μια δεκαετία από κάτω, 65-75, και η άλλη είναι μια 20ετία, 45-65. Εάν βάλουμε το διάγραμμα να δούμε πότε ξεκινάει η αυξημένη θνησιμότητα, δεν μας ενδιαφέρει το ύψος. Εννοείται ότι η μεγάλη ηλικία έχει μεγαλύτερη θνησιμότητα και φτάνει ψηλότερα από τις άλλες ηλικίες. Η πιο μεγάλη, στο πιο μεγάλο ύψος φτάνει τον 85. Η δεύτερη ηλικιακή ομάδα είναι πιο χαμηλά, η τρίτη πιο χαμηλά κτλ. Αλλά δεν μας νοιάζει το ύψος, αλλού θα αναφερθώ. Στο πότε. Πότε ξεκινάει και ανηφορίζει η καμπύλη της ολικής θνησιμότητας σε αυτές τις ηλικιακές ομάδες? Ξεκινάει
συγκεκριμένους μήνες μετά από τον εμβολιασμό που άνοιγε σε κάθε μία από αυτές τις ομάδες. Δηλαδή, η πρώτη ομάδα των υπερηλίκων, 85 και πάνω, βλέπουμε ότι η καμπύλη αρχίζει και ανηφορίζει, σημείο δηλαδή που παίρνει τον ανήφορο, είναι στην 28η εβδομάδα της χρονιάς, κάπου μέσα στον Ιούνιο περίπου. Σε αυτούς είχε ανοίξει ο εμβολιασμός τον Ιανουάριο. Η δεύτερη ηλικιακή ομάδα που άνοιξε ο εμβολιασμός τον Φεβρουάριο, κάνα μήνα μετά από την πρώτη, βλέπουμε ότι η καμπύλη αρχίζει και ανηφορίζει ένα μήνα μετά από τους άλλους, την 30η περίπου εβδομάδα. Η τρίτη ηλικιακή ομάδα που άνοιξε το Μάρτιο, βλέπουμε ότι και αυτή αρχίζει και ανηφορίζει μερικές εβδομάδες μετά την δεύτερη. Με άλλα λόγια, στο ίδιο διάγραμμα το pattern των καμπυλών από ηλικιακή ομάδα και που ανηφόριζε ακολουθεί εντελώς το pattern του ανοίγματος των πλατφορμών για εμβολιασμό της κάθε ομάδας. Σε περίπου 6 μήνες μετά βλέπουμε την υπερβάλλουσα θνησιμότητα να ξεκινάει σε κάθε ομάδα στη Σκωτία. Δεν έχουμε τέτοια στοιχεία για Ελλάδα και μάλλον δεν θα έχουμε. Τι θέλω λοιπόν να πω εν κατακλείδη για όλα αυτά. Είναι σαφές πια ιατρικώς, έστω και αν μερικοί θέλουν να μην το βλέπουν, ότι ο μεν COVID δεν προκάλεσε τέτοιο αριθμό θυμάτων και υπερεξογκώθηκαν και του χρεώθηκαν θάνατοι από άλλα αίτια. Τα δε λεγόμενα εμβόλια προκάλεσαν τεράστια αύξηση της ολικής θνησιμότητας του πληθυσμού από κάθε αίτιο, είτε απευθείας μόνα τους, είτε μέσω πυροδότησης παθογενετικών μηχανισμών που ήταν σταθεροποιημένοι και απορριθμίστηκαν και έφεραν ραγδαία επιδείνωση και θανάτους. Το αποτέλεσμα είναι ένα. Η ολική θνησιμότητα των πληθυσμών με μεγάλο ποσοστό εμβολιασμού έχει αυξηθεί πρωτοφανώς μέσα στο 2021 και με ραγδαίο τρόπο. Σε τέτοιο βαθμό που δεν μπορεί να δικαιολογηθεί. Και έχουμε και μια πιο πρόσφατη, αν θέλετε, στατιστική από Αγγλία. Υπάρχει μια απάτη στην όλη υπόθεση ακόμη. Το ότι μετά τον εμβολιασμό τις πρώτες 14 μέρες δεν σε θεωρούμε εμβολιασμένο από πλευράς ανοσοποίησης. Ναι, σύμφωνοι, μη με θεωρείς. Αλλά αυτά τις 14 μέρες, ό,τι εμφανίσει κάποιος, νησιμότητα, νοσηρότητα κλπ, δεν θα μου τον χρεώνει σαν εμβολίαστο, γιατί αυτός την έχει φάει την ένεση. Άλλο δεν έχει ρέπτυξει εντεσώματα. Στο θέμα το νοσολογικό μπορεί να λες ότι θέλεις, ότι ακόμα δεν έχει ανοσοποιηθεί κλπ. Αν όμως μου λες ότι των πρώτων 14 ημερών και τα όποια συμβάντα δυσάρεστα του συμβούν τα χρεώνουμε στους ανεμβολίαστους, κάνεις απάτη. Διότι η παρακολούθηση αρχίζει από το πρώτο λεπτό της ένεσης. Όταν σου κάνω εγώ μια ένεση και σε μισή ώρα πεθάνεις, θα πω πέθανε ένας ακόμη ανεμβολίαστος, επειδή θέλεις 14 μέρες να σε θεωρήσω εμβολιασμένο. Τα πιο πολλά συμβάντα, και αν πάρουμε και το αμερικάνικο virus, οι πιο πολλοί θάνατοι συμβαίνουν 48 ώρες από την ένεση. Το 1 τρίτο των θανάτων που έχουν δηλωθεί για τα εμβόλια έχει συμβεί στα πρώτα 48 ώρες. Και τα άλλα 2 τρίτα μέσα στις υπόλοιπες μέρες μέχρι την 28η. Κατά συνέπεια, όταν των πρώτων 14 ημερών τα βγάνεις στην άκρη και τα χρεώνεις ανεμβολίαστους, βλέπετε λοιπόν να βγαίνουν στην τηλεόραση και να λένε οι πιο πολλοί που πέθαναν είναι ανεμβολίαστοι. Ναι, αλλά μήπως να μας πεις αν είναι εμβολιασμένοι και τους θεωρείς ανεμβολίαστους γιατί δεν κλείσανε 14 μέρες από το εμβόλιο ή δεν κλείσανε 14 μέρες από τη δεύτερη δόση του εμβολίου, γιατί και μετά την πρώτη πάλι ανεμβολίαστους το θεωρούν. Στην Αγγλία έχουμε αναλυτικές στατιστικές. Και αυτούς που έκαναν μία δόση και αυτούς που έκαναν 2 και πόσες πέρασαν 14 μέρες κλπ. Και εκεί πέρα δεν προκύπτουν αυτά τα θαυμαστά που μας λένε εδώ κάθε βράδυ. Θα έχετε δει τελευταία ότι στην τηλεόραση κάθε βράδυ λένε για δεκάδες θανάτους αποδιδόμενους σε COVID. 80 σήμερα, 70, 90, 100. Από την άλλη, οι εφημερίδες ψάχνουμε τον τουφέκι να βρουν ανεμβολίες στον τον βγάλουν στη Σέντρα. Πέθανε 53χρονος στο Βόλο ανεμβολίαστος. Μετά από 2 μέρες. Πέθανε 62χρονος στην Καλαμάτα ανεμβολίαστος πατέρας 3 παιδιών. Ψάχνεις ένα με τον τουφέκι, με κάθε βράδυ μας λέτε 90 με 100. Και ότι πιο πολλοί είναι ανεμβολίαστοι. Άρα θα πρέπει να μας λέτε
ξέρω εγώ, 80 την ημέρα ανεμβολία τους. Και βλέπω ότι κάθε 2-3 μέρες ψάχνετε να βρείτε έναν σε μια πόλη. Με τον τουφέκι ψάχνουν να βρουν τους ανεμβολίες τους, τους αληθινά ανεμβολίες τους. Πλέον. Αυτοί που αναφέρει κάθε βράδυ τηλεόραση ότι είναι στις μέχρι τα λοιπά ανεμβολίαστοι, είναι αυτούς που τους θεωρούν ανεμβολίαστοι γιατί δεν έχει περάσει πολύ καιρός από το δεύτερο εμβολιασμό ή έκαναν δεύτερο και έχουν περάσει και 6 μήνες και δεν έκαναν τον τρίτο. Και τους θεωρούν ανεμβολίαστους, ανοσολογικά. Από πλευράς όμως παρενεργειών, αυτοί δεν έχουν φάει την ένεσούλα τους. Δεν μπορούν να θεωρηθούν ανεμβολίαστοι και η θνησιμότητά τους να χρεώνεται σε ανεμβολίαστους και να λέμε να τι παθαίνουν οι ανεμβολίαστοι. Αυτούς τους έχεις κάνει. Είναι λοιπόν δύο διαφορετικά πράγματα. Πότε σε θεωρώ εμβολιασμένο πλήρως και δεύτερον από πότε αρχίζω και μετράω παρενέργειες. Οι παρενέργειες μετράνε, παιδιά, από το πρώτο λεπτό της ένεσης. Κούρασα λοιπόν λίγο το ακροατήριο, αλλά ήθελα να διευκρινίσω μερικές ιατρικές έννοιες και να δούμε πού βρισκόμαστε σήμερα. Σήμερα ιατρικός είναι σαφέστατο ότι αυτά τα βλαπτικά σκευάσματα, τα ύποπτα, θολά ζουμιά, δεν είναι εμβόλια. Ακούτε και καθηγητάδες ιατρικής να βγαίνουν στην τηλεόραση και να λένε ηλιθιότητες που δεν λέει ότι ένας πρωτοετής φοιτητής της ιατρικής. Ονομάζουν εμβόλια τα mRNA. Δεν χρειάζεται να είσαι γιατρός. Εμβόλιο τι είναι? Εμβόλιο είναι αυτό προς το οποίο κάνεις αντισώματα. Όταν σου κάνω mRNA, αυτός είναι βλαπτικός παράγοντας και κάνεις αντισώματα στο mRNA? Όχι. Σε τι κάνεις αντισώματα? Σε κάτι άλλο στο οποίο παράγεις εσύ μετά από εντολή του mRNA. Σου κάνω το mRNA που είναι μια γενετική εντολή να παράγεις εσύ ακίδες του κορονοϊού, που αυτό είναι το βλαπτικό, και σε αυτό να κάνει ο οργανισμός σου αντισώματα. Άρα ποιο είναι το εμβόλιο? Το mRNA? Όχι. Η ακίδα. Παράγουμε μόνοι μας το εμβόλιο. Τα mRNA δεν είναι εμβόλια. Είναι γενετική εντολή να παράγουμε εμείς εμβόλια. Εμείς το παράγουμε το εμβόλιο μέσα μας. Δεν παίρνουμε και τίποτα. Και δεν παίρνουμε και μία. Λοιπόν, το παράγουμε τσάμπα. Το πρόβλημα όμως ποιο είναι? Ότι το πόσο εμβόλιο θα παράγει ο κάθε άνθρωπος είναι απροσδιόριστο. Εξαρτάται από την κατάσταση του οργανισμού του και την ικανότητά του να ανταποκριθεί στη γενετική οδηγία του mRNA. Ένας υπερήλικας δεν περιμένεις να βγάλει πρωτεϊνικές ακίδες, αυτός δεν έχει ικανότητα να βγάλει τις πρωτεΐνες που χρειάζεται για να επιζήσει ο ίδιος, του οργανισμού του, τις κανονικές, τις φυσιολογικές. Η ανταπόκριση του λοιπόν στο mRNA είναι μηδαμινή. Ελάχιστες ακίδες βγάζει. Και το νοσοποιητικό του μετά τρίχες αντισώματα θα βγάλει. Τίποτα. Εάν κάνετε στον παππού σας, στον πατέρα σας, mRNA και μετά πάτε όταν υποτίθεται πως είναι πια νοσοποιημένο να του κοιτάξετε αντισώματα, δεν βρείτε τίποτα. Σχεδόν τίποτα. Τσάμπα την κάνετε την ένεση. Το εμβόλιο λοιπόν είναι αυτό που παράγουμε εμείς οι ίδιοι, η ακίδα. Ο υπερήλικας βγάζει ελάχιστες. Ο πιο νέος περισσότερες, ο πιο νέος ακόμα περισσότερες κλπ. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα αυτών των σκευασμάτων. Ότι σου δίνουν εντολή να παράγει το εμβόλιο και ο καθένας παράγει άλλη δόση εμβολίου. Που μπορεί να ποικίλει και αναλογία από 1/100. Αν βάλουμε του 80χρονου αυτά που θα βγάλει και του 25άρη, μπορεί να είναι εκατονταπλάσιες ακίδες. Νέοι και υγιείς παράγουν ακίδα από την πρώτη ώρα που τρώνε την ένεση. Με αποτέλεσμα μερικοί να την πληρώνουν πριν προλάβει το νοσοποιητικό τους να την αναγνωρίσει και να την αδρανοποιήσει. Άρα λοιπόν, εδώ είναι το πρόβλημα. Φανταστείτε να κάνουμε ένα εμβόλιο σε ένα παιδάκι. Έχουμε δηλαδή μια ομάδα 10 παιδιών και θέλουμε να τα εμβολιάσουμε από ηλαρά. Τι κάνουμε? Παίρνουμε μια αμπούλα και κάνουμε μια αμπούλα στο καθένα και ξέρουμε ότι βάλαμε την ίδια δόση εμβολίου στο κάθε παιδάκι. Έχουν ίδια ηλικία, ίδιο βάρος πάνω κάτω και τους κάναμε όλους από μια αμπούλα. Τι θα λέγατε εάν στο ένα παιδάκι κάναμε μια αμπούλα από το εμβόλιο ηλαράς, στο δεύτερο παιδάκι κάναμε 25 αμπούλες μαζεμένες, εκείνη τη στιγμή μπαμ. Στο τρίτο κάναμε 80 αμπούλες, μια κούτα. Και στο τέταρτο κάναμε 120 αμπούλες μαζεμένες, μια σύριγγα τέτοια, μπαμ, και μας έμενε επιτόπου. Ανεμβολίαστο, γι' αυτό πήγε. Αυτό γίνεται με τα mRNA και τις ακίδες. Οι ακίδες είναι το εμβόλιο το αληθινό, το παράγουμε μόνοι μας, ο καθένας παράγει απροσδιόριστη ποσότητα, άρα κανείς μας δεν κάνει την ίδια δόση εμβολίου. Το να μου κάνει ίδια δόση mRNA δεν λέει τίποτα. Αυτή είναι εντολές. Κανείς μας δεν κάνει την ίδια δόση εμβολίου. Καθένας
τρώει άλλη δόση εμβολίου. Γι' αυτό και υπάρχει τόσο μεγάλη ποικιλομορφία στις αντιδράσεις και στις παρενέργειες και σε όλα. Κάνουμε απροσδιόριστη δόση εμβολίου ο καθένας, που δύο διπλανοί άνθρωποι μπορεί να έχουν 50 φορές ο ένας παραπάνω από τον άλλον δόση εμβολίου φάει. Με το ίδιο mRNA. Δεν είναι λοιπόν το mRNA εμβόλιο και δεν έχει σημασία η δόση του αυτού. Σημασία έχει ποια δόση παράγουμε εμείς οι ίδιοι από το αληθινό εμβόλιο, που είναι η ακίδα. Σε αυτό κάνουμε αντισώματα. Δεν κάνουμε αντισώματα στο mRNA, δεν είναι το mRNA εμβόλιο. Να το έχουμε ξεκάθαρο λοιπόν αυτό στο μυαλό μας και να ξέρουμε και για ποιο λόγο έχουμε τόσα πολλά προβλήματα. Λοιπόν, το ιατρικό κομμάτι, αν και οι πιο πολλοί το ξέρατε ή το έχετε ακούσει μέσα στις άκρες, θα ήθελα να κάνω αυτή την ανασκόπηση. Δεν θέλω να αναφερθώ σε άλλες ιστορίες γύρω από αυτό, εκτός και αν κανείς θέλει να κάνει κάποια ερώτηση, κάτι διευκρινιστική που δεν κατάλαβε. Λίγο πιο δυνατά παρακαλώ.